νιώθω σαν να είμαι ανάξης. Πλάκα κλείσω στο στόμα σου να ξέρεις με έχεις κουράσει. Δεν μπορούν να μ' αντιγράψουν κι αυτό τους πειράζει. Μεγάλωσα με πάντα ότι τώρα το έχουν μάθει. Big bag. Σαν το νερό, είσαι σαν το νερό. Θέλω να σε πιω σε ένα ποτήρι. Σαν το νερό, πρέπει να δρώσω μες στο καυτό καιρό που παραζεί. Θέλω να βουτήξω και να κολυμπήσω. Στη θάλασσά σου να εξερευνήσω. Ήταν σαν να πετούσα στο διάστημα όλο το διάστημα που ήμουνα μαζί σου. Ξέχνα τα όλα και πάμε μια βόλτα. Δεν κοιτούσαμε μπροστά ή πίσω. Να χορέψουμε σαν την Ολίβια και Τραβόλτα. Με στην κρίση ταξίδι σε ένα μέρος από μέρο. Να τελειώσει όλο αυτό φάνταση τρομερό. Πόσο διαρκεί δεν μας νοιάζει είναι φοβερό. Η έντονη ζωή κυλάει σαν το νερό. Σε φάρουμε το κύμα χωρίς κότρες. Ναι, άσε το hate και τα κόμπλεξ. Στην παραλία είσαι ντόμπλες. Έχουμε ελευθερία, είμαστε σόμπλες. Διασκεδάζουμε και sober. Άπιαστες εικόνες σινεματικές. Ζήσαμε μαζί στιγμές σημαντικές. Σε συνάντησα στον δρόμο μετά από τόσο χρόνο. Μου ήρθαν εμπειρίες συναρπαστικές στο κεφάλι. Όταν με κοίταξες, μήπως πως θέλεις να τα ξαναπούμε πάλι. Και σου λείπει το χθες, εννοείς. Τώρα τέλειωσε η δική μου υπομονή. Πλάι σου το κατεβάζω την κουκούλα. Στο καζίνο μέσα όλοι, επιβλέπω και την πόλη. Μόνο εγώ που είστε όλοι. Μπαίνω στο κλαμπ Θέλουν να σε βλέπουν, να πίνουν. Γένω απ' τη story, όλα νου. Φεύγει από πάνω. Ώρα σου ήταν πιο καναπέ. Αν θέλω τρώω 3 μπουφέ. Σαμπάνιες του τάνες μες στα πριβέ. Εγώ σαν κύρα ποιος. Μοναξιά όταν το σπίτι. Θέλω να σε πάω στα ύψη πάλι. Όλο Είναι λέγες και νομίζουν είναι κάποιοι. Θέλουν να με παίξουν αλλά είναι όλοι σαπιοί. Σαμπάνιες του τάνες μες στα πριβέ. Εγώ σαν κύρα ποιος πήγε. Φαβέλα στο Ρίο με μια μπάλα. Γάμω τη δασκάλα και το πτυχίο. Φουλ το ταμείο γάμα τα άλλα. Νομίζω πως κέρδισα το λαχείο. Μπερνάμπεο, καμπιόνε, Mercedes, σαφíme, εμόνες με τα φτάλε. Φερτάρε, πουτάναζε. Παίζω μπάλα σαν το Ράμος. Μες στο Μπερνάμπεο, διακοπές της λέω vamos. Στο Μοντεβιδέο, μου ζητάνε τη φανέλα. Μες στο Μπερνάμπεο, έχω κάνει τη φαβέλα. Ένα με το πόλο. Έχω να και από πίθια από πλάτες. Μετά τις φάμπες θα πέσουν οι μάσκες.